Καλησπέρα, σήμερα θα μιλήσουμε για το Lord of Chaos με τον Michael Moynihan και τον Dietrich Sonderlind. Ο Michael Moynihan είναι ένας αφιλεγόμενος μουσικός, έτσι, όπως ξέρουμε, συγγραφέας και ερευνητής των προχριστιανικών θρησκειών κυρίως, και ο Dietrich Sonderlind ένας Νορβηγός δημοσιογράφος. Λοιπόν, εδώ είναι το βιβλίο Lords of Chaos. Εδώ το πιστόφυλλο, το οποίο, όπως είπα, είναι στην γερμανική έκδοση, καθώς διέμενα κάποια χρόνια στο Βερολίνο και το αγόρασα από εκεί, και επειδή θα πάω και καλύτερα με τα γερμανικά από ότι με τα αγγλικά, αλλά όσοι θέλετε να το προμηθευτείτε και στην αγγλική έκδοση, μπορείτε να το κάνετε, είναι πάρα πολύ καλή, είναι και δύο εκδόσεις αναθεωρημένες. Λοιπόν, πάμε να πούμε λίγα λόγια για το βιβλίο, το οποίο το θεωρώ ως την πληρέστερη καταγραφή για το φαινόμενο του black metal, γιατί δεν αναλύει μόνο τα γεγονότα στην Νορβηγία, αναλύει για τις επιρροές του black metal, αναλύει τις πηγές, τις διάφορες προχριστιανικές θρησκείες και τις διάφορες απόψεις και ιδέες των ευρωπαϊκών λαών. Αναλύει τις πηγές, τις μουσικές του black metal και τις ιδεολογικές. Πάει πολύ πίσω από τους Coven και τους Black Sabbath, περνάει στο heavy metal, στο thrash, στο death και ούτω καθεξής. Πάρα πολλές συνεντεύξεις από τους πρωταγωνιστές εκείνης της εποχής, όπως ο Varg, όπως ο Faust, εκείνης της εποχής, τον Emperor, τον Absurd στη Γερμανία, οι οποίοι είχαν σκοτώσει έναν συνομιλικό τους, και οι αφιλεγόμενες απόψεις τους, και όλο αυτό είναι ένα εκρηκτικό μείγμα. Και πάμε να δούμε εν ολίγης στις πάρα πολλές σελίδες, έτσι, τι ακριβώς περιέχεται. Το πρώτο κεφάλαιο είναι το Sympathy for the Devil. Ξεκινάει από Aleister Crowley, από Coven, από Black Widow. Εδώ η Coven, το πρώτο τους άλμπουμ που είχαν κάνει αίσθηση, μια κυκλοφορία κυριολεκτικά σατανική, για όσους ξέρουν. Άντων Λαβή. Φτάνουμε στους Venom, εδώ η μεγάλη Venom. Η Diamond, Merciful Fate, τα που γίνανε τώρα τελευταία, που ανοίξαμε θέμα αν είναι Merciful Fate black metal και αν δεν είναι, βλακωδός. Περνάμε εδώ στους Bathory, εδώ είμαστε. Περνάμε στα κινήματα του Thrash, του Thrash και του Death, Slayer, μάθαμε και πολύ καλά, Possessed, έτσι, μεγάλη αυτή μπάντα, αξεπέραστη θα έλεγα. Εδώ οι συγγραφείς προσπαθούν να αναδείξουν τις επιρροές του black metal, έτσι, συγκροτήματα όπως η Celtic Frost ή η Slayer. Βλέπουμε εδώ πως επηρεάσανε και στιλιστικά το όλο κίνημα, έτσι. Βλέπουμε ακόμα και τους Slayer με μακιγιαρισμένο πρόσωπο, με καρφιά, ιστορίες. Καλά η Celtic Frost, ok. Περνάμε στις μπάντες του death metal. Μετά περνάμε σε διάφορες συνεντεύξεις όσον αφορά τον Dead, όσον αφορά το Helvete, το βιβλιοπωλείο του,
συγγνώμη, το δισκάδικο του Euronymous. Εδώ. Lazy the North Sky είναι το τίτλος του κεφαλαίου. Περνάμε και σε μια συνέντευξη του Faust, πως γνωρίστηκε με τους Mayhem, με όλη αυτή τη φάση. Εδώ Helvete, Euronymous. Πολλές φωτογραφίες από το εσωτερικό του Helvete. Εδώ από τις πιο κλασικές βέβαια, φώτο. Μετά οι συγγραφείς προχωράνε στο κάψιμο των εκκλησιών, έτσι, το διαβόητο κάψιμο των εκκλησιών, το πόσο ο τύπος φούσκωσε όλο αυτό το φαινόμενο του black metal. Έτσι, γιατί πρέπει να ξέρουμε ότι και ο τύπος εκείνης της εποχής έπαιξε μεγάλο ρόλο. Γιατί μπόρεσε να εξάψει τη φαντασία του κοινού, έτσι. Και αυτό ήταν και ένα καλό όπλο και για την χριστιανική εκκλησία. Μάλλον τα αντίθετα καταφέρανε. Δεν θα το σχολιάσω αυτό τώρα. Το μόνο που μπορώ να δικαιολογήσω είναι το νεαρό της ηλικίας τους, έτσι, γιατί πήραν σοβαρότερα τα μηνύματα που είχαν δώσει κάποια group στο πρώτο black metal κύμα. Λοιπόν, ο Faust είναι αμετανόητος για το φόνο του Νορβηγού ομοφυλόφιλου εκείνη την εποχή που το παρέσυρε στο πάρκο, στο Όσλο ήταν, αν δεν κάνω λάθος. Το θυμάμαι κιόλας καλά. Τέλος πάντων είναι αμετανόητος. Γράφει λέει επιλέξει ότι είχε την ανάγκη να σκοτώσει. Και απλά βρέθηκε εκείνος ο άτυχος στο δρόμο του. Λοιπόν, δεν θα το σχολιάσουμε παραπέρα αυτό, συνεχίζουμε. Βλέπουμε γενικά, όποιος έχει αυτό το βιβλίο, θα δούμε τα συγκροτήματα. Παρόλα αυτά τα γεγονότα που συμβήκαν, ούτε η Emperor, ούτε βέβαια ο Varg, ούτε ο Faust έχουν μετανιώσει για τίποτα. Και για το κάψιμο των εκκλησιών και για τους φόνους και όλα αυτά τα γεγονότα που συνέβηκαν. Είπαμε ότι όλα αυτά τα γεγονότα μάλιστα ήταν και μια θριαλίδα για να γίνει και πιο γνωστό το κίνημα, έτσι. Γιατί δεν έγινε πιο γνωστό π.χ. το ελληνικό black metal και έγινε πιο γνωστό το νορβηγικό, και μόνο για τον ήχο, έτσι. Γιατί τα ελληνικά group δεν είχαν να αναζηλεύσουν τίποτα από τα νορβηγικά, γιατί ακριβώς συνέβηκαν όλα αυτά τα γεγονότα και ο τύπος όχι απλώς τα φούσκωσε και τα παραφούσκωσε. Μετά περνάμε σε ένα κεφάλαιο που είναι αφιερωμένο στο Varg, για τις αφιλεγόμενες ιδέες του Varg, για την νεαρή του ηλικία, π.χ. εδώ. Τώρα όπως ξεφυλίζω και το βιβλίο, τον βλέπουμε το Varg εδώ μικρό. Πέρασμάτα από το Ιράκ, γιατί ο πατέρας του δούλευε εκεί για τον Σαντάμ Χουσέιν. Πέρασα και από το Ιράκ για ένα χρονικό διάστημα. Εδώ η κλασική φώτο. Συνέντευξη κιόλας από το Varg. Οι αφιλεγόμενες, όπως είπαμε, απόψεις του σχετικά με τον εθνικό σοσιαλισμό, τον φιλετισμό, με τις προχριστιανικές θρησκείες, με τον παγανισμό.
Εδώ μετά οι συγγραφείς έρχονται και στο κυνήγι του Όντιν, όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο με τους Βάτοροι, έτσι, πώς χωράει στα αρχαία νορβηγικά, η Asgard's Ryan, μυθολογικές παραδόσεις της Νορβηγίας, γενικότερα των γερμανικών μυθολογιών, έτσι, παγωμένη Νορβηγία, Φεράιστε Νορβέγγεν. Και ένας πίνακας πάλι για το κυνήγι, από το Franz von Stuck, τον γερμανό ρομαντικό ζωγράφο. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Πρέπει να ανοίξω τελείως το βιβλίο. Έτσι. Εδώ ο γνωστός πίνακας του Βίνκε. Έτσι, ο Θόρ και οι γίγαντες, Auschwitz. Μια άποψη από αυτό το πολύ ωραίο πίνακα. Εδώ είναι η Slave. Δεν θα μπορούσαν να λείπουν από αυτό το αφιέρωμα. Εδώ ο δικός μας ο Μάγκος, ο οποίος καταθέτει και αυτός την άποψή του. Ένα φοβερό βιβλίο. Όποιος θέλει να μάθει για το black metal και για τις επιρροές του black metal, είναι ότι πρέπει. Εδώ αν το λαβεί, μια πολύ σημαντική συνέντευξη στην βιογράφο του, μας παρέχει πολλές πληροφορίες. Βέβαια οι Mayhem βασικά και γύρω από τους Mayhem ήταν αντίθετοι με το λαβή, αλλά εγώ θα διαφωνήσω εδώ. Δηλαδή οι Mayhem προσπάθησαν να δώσουν μια κουλτούρα και αντιχριστιανική, αλλά θα έλεγα κυρίως δηλαδή να φαίνονται κακοί προς τον έξω κόσμο, δηλαδή να αρνηθούν τις εγκόσμιες απολαύσεις και όλα αυτά να βγουν. Αλλά νομίζω ότι είναι ένας αντιστραμμένος χριστιανισμός στην ουσία όλο αυτό το πράγμα. Σε αυτό κυρίως ήρθαν σε αντίθεση με τον λαβή. Οκ, προχωράμε. Μετά περνάμε στους Absurd. Έτσι. Μπάντα της Ανατολικής Γερμανίας τότε, οι οποίοι κάνανε ένα φρικτό έγκλημα, δολοφονούσαν ένα συνομιλικό τους, τον Σάντρο Μπάγκερ, και αυτοί με αμφιλεγόμενες απόψεις. Θα έλεγα ότι είναι από τα πιο ακραία σχήματα του black metal η Absurd. Έτσι, αν καταλαβαίνετε τι λέω. Προχωράμε. Εδώ πάλι ο τύπος εποχής για τον Varg. Κάποια κλίματα που είχαν γίνει ανά την Ιφίλιο και οι ακροατές ακούγανε και καλά, ας το πούμε, Death και Black. Εδώ έχουμε το πιστόφυλλο μάλλον του Panzerfaust, αυτά που γράφανε οι Darkthrone, Norsk Arisk Black Metal, το οποίο παρεξηγήθηκε σε μεγάλο βαθμό. Κάνει μια ανάλυση και αυτών των απόψεων μέσα στη μουσική αυτή. Εδώ, μιλιταριστικό black metal. Έτσι.
Και γενικά περιγράφει το βιβλίο και πώς υποδέχτηκε όλο αυτό το κίνημα τότε η νορβηγική κοινωνία, έτσι. Στην ουσία είναι συντηρητική κοινωνία, απ' έξω μπορεί να φαίνεται ανοιχτή, ευπρόσδεκτη κλπ. Αλλά δεν είναι στα πράγματα. Το βλέπουμε και εδώ στην Ελλάδα. Δεν θα συγκρίνω τώρα την Νορβηγία με την Ελλάδα σε πολλά θέματα. Σε άλλα υπερέχουμε εμείς, σε άλλα υπερέχουν αυτοί. Δεν θέλω να κάνω καμία σύγκριση αυτή τη στιγμή μεταξύ των δύο χωρών. Βέβαια το black metal κίνημα σήμερα στη Νορβηγία θεωρείται ένα πολιτιστικό προϊόν, έτσι, και πολύ καλά κάνουν οι Νορβηγοί, και γιατί όχι. Εδώ βαφκαλιζόμαστε επειδή πήγανε οι Septic να παίξουν στο Ηρώδειο, ότι πάνε να πει ότι θα τους αποδεχτεί η ελληνική κοινωνία. Εμείς δεν θέλουμε εδώ πέρα να μας αποδεχτεί καμία ελληνική κοινωνία. Καταρχήν δεν υπάρχει ελληνική κοινωνία, είναι ένας αχταρμάς, έτσι. Εμείς δεν έχουμε καμία σχέση ούτε με Ηρώδεια, ούτε με κοινωνίες ελληνικές, σε εισαγωγικά όλα αυτά βέβαια, έτσι, ούτε με όλους αυτούς τους κάφρους. Δεν θέλουμε να κάνουμε καμία αποδοχή, έτσι, ούτε να δείξουμε ότι είμαστε πολιτισμένοι δήθεν, όπως εννοούν τον πολιτισμό σήμερα, δηλαδή ο πολιτισμός ο σημερινός εδώ στην Ελλάδα είναι της αρπαχτής και της λαμογιάς, της ειρήνης, της απεισμένης, έτσι. Αυτός είναι ο πολιτισμός. Εμείς δεν είμαστε αυτού του πολιτισμού. Έτσι, οι μεγάλοι πολιτισμοί ξέρουμε ότι δημιουργηθήκαν από φωτιά και από ατσάλινα. Έτσι. Εδώ κλείνει η παρένθεση. Λοιπόν, έκανα μια περιγραφή. Έτσι, όποιος πάρει αυτό το βιβλίο δεν θα χάσει, αντίθετα θα μάθει πάρα πολλά. Βέβαια και άλλα βιβλία γύρω από το black metal έχουν γραφτεί εξίσου καλά, αλλά θεωρώ ότι αυτή είναι η πιο πληρέστερη έκδοση. Γιατί παρέχει τα πάντα, ακόμα και για έναν ακροατή ο οποίος δεν ξέρει για το black metal και θέλει να ασχοληθεί με αυτό, να ενδιαφερθεί, έτσι, και να προχωρήσει παραπέρα. Λοιπόν, αυτά τα ολίγα. Το βιβλίο είναι αρκετά μεγάλο βέβαια, είναι γύρω στις, για να δούμε, η γερμανική έκδοση που έχω εγώ, την αναθεωρημένη, είναι γύρω στις 430 σελίδες, έτσι. Αλλά όποιος ενδιαφέρεται θα το διαβάσει μονορούφι. Λοιπόν, αυτά, χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.